μέχρι το να διαβάσω δύο εδάφια κι εγώ από τους ψαλμούς, σελίδα 543, τον 68 ψαλμό, ξιήτα, 19 και 20 εδάφιο. Ψαλμός 68, 19 και 20 εδάφιο. Ευλογητός Κύριος, ως της καθήν ημέραν επιφορτίζεις ημάς αγαθά, ο Θεός της σωτηρίας ημών. Ο Θεός ημών είναι Θεός σωτηρίας και Κυρίου του Θεού είναι λύτρωσης από του θανάτου. Ευλογημένος είναι ο Κύριος, αδερφοί, που μας επιφορτίζει καθημερινά στη ζωή μας, στη δουλειά μας, στο καθένα μας, μας δίνει δύναμη, μας επιφορτίζει, λέει, και με αγαθά, αδερφοί. Να ξέρεις ότι ό,τι σου έχει δώσει ο Κύριος, τη δουλειά, την οικογένειά σου, τα παιδιά σου, είναι όλα από τον Κύριο, αδερφοί, αμήν. Ο Κύριος μόνος, αυτός μπορεί να σου δώσει τα πάντα, γιατί είναι τόσο αγαθός Θεός, αδερφοί. Και έχουν πιστέψει σε ένα ζωντανό Θεό που το βλέπουμε καθημερινά στη ζωή μας. Και αυτό ήθελα να σας πω ότι και στη σύνοδο που παραβρέθηκα και εγώ, ευχαριστώ τον Θεό μέσα από την καρδιά μου ειλικρινά, που ο Κύριος με αξίωσε και βρέθηκα σε αυτή τη σύνοδο, γιατί πήρα πάρα πολλά μαθήματα, ευλογηθήκαμε μάλλον όλοι, και όπως είπε μια προφητεία, έγινε θεραπεία καρδιών, αδερφοί, όλων των αδερφών, 300, 400, 500 άτομα, όσοι ήμασταν εκεί πέρα, έγινε θεραπεία καρδιών. Και είπε μετά ο αδερφός Νικολακόπουλος ότι κατέβηκε ο ουρανός. Φανταστείτε, αδερφοί, να μην κατεβεί ο ουρανός όταν θα αρπαχθούμε και θα είμαστε με τον Κύριο, που θα ζούμε πάντα με τον Κύριο, το τι θα γίνεται. Αυτός ο αλλαγμός που έγινε στη σύνοδο, φανταστείτε, θα είναι αιώνια με τον Κύριο, αδερφοί, στον ουρανό, στον παράδεισο με τον Κύριο. Γιατί ο Κύριος είναι δυνατός και ό,τι απολαμβάνει, ό,τι απολαμβάνουν τα αδέρφια που έχουν πάει στον Κύριο, θέλουμε να τα απολαύσουμε και εμείς, αδερφοί. Να μας αξιώσει πραγματικά ο Κύριος μια μέρα να βρεθούμε στη Βασιλεία Του, να απολαύσουμε και αυτά που έχει ετοιμάσει ο Κύριος, αδερφοί. Και ο Θεός ημών είναι Θεός σωτηρίας, αδερφοί. Που έκανε σωτηρία στη ζωή μας, από εκεί που βρισκόμασταν, από το βούρκο, από τη βρωμιά, από τη λάσπη. Ο Κύριος μας έφερε καθαρούς, πλήρως με τον Κύριο μαζί και μας βοηθάει κάθε στιγμή, αδερφοί, ο Κύριος. Και είναι η λύτρωση από το θανάτου. Ο Κύριος, αδερφοί, σταυρώθηκε για μας, πέθανε και για μας. Δεν ήθελα να πάρω άλλο χρόνο. Απλώς έτσι ο Κύριος να μας ευλογήσει και να ακούσουμε και τα άλλα τα αδέρφια, να μας φέρουν το μήνυμα του Ευαγγελίου και ο Κύριος να λάβει το υπόλοιπο, αδερφοί. Αμήν. Θα διαβάσω λίγα εδάφια στη σελίδα 1058, επιστολή προς Τίτων. Τρία εδάφια είναι, 11, 12 και 13. Επιστολή προς Τίτων, δεύτερο κεφάλαιο, 11 εδάφιο. Διότι εφανερώθη χάρις του Θεού, η σωτήριος εις πάντας ανθρώπους, διδάσκουσα εμάς, να αρνηθόμεν την ασέβεια και τας κοσμικάς επιθυμίας και να ζήσουμε σοφρόνος και δικαίως και ευσεβώς εν το παρόντι αιώνι, προσμένοντες την μακαρία ελπίδα και επιφάνεια της δόξης του Μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Εφανερώθηκε η χάρις του Θεού, μας λέει, αγαπητοί αδερφοί, η σωτήριος χάρις του Θεού σε όλους τους ανθρώπους. Ο Χριστός σταυρώθηκε για όλους τους ανθρώπους. Δεν κάνει καμία διάκριση να δώσει χάρη σε όλους τους ανθρώπους. Πώς όμως θα πιστούν οι άνθρωποι? Με το λόγο. Η πίστη έρχεται δια της ακοής. Γι' αυτό καλό είναι να μιλάμε το λόγο του Θεού. Η χάρη σε αυτή, αδερφοί, είναι σωτήριος και μας διδάσκει. Εμάς, λέει στο 12 εδάφιο, διδάσκει ποιους? Αυτούς οι οποίοι θέλουν να διδαχτούν. Εμείς, αφού αναγεννηθήκαμε και γνωρίσαμε τη χάρη, θέλουμε να διδαχτούμε. Να διδαχτούμε το λόγο του Θεού. Και ο λόγος του Θεού, αδερφοί, είναι τρισδιάστατος. Είναι και τροφή και οδηγία και φως και νερό ζωντανό. Μας καλύπτει πλήρως ο λόγος του Θεού για να τερματίσουμε και να φτάσουμε στον ουρανό. Μας διδάσκει να αρνηθούμε την ασέβεια. Στον κόσμο υπάρχει η ασέβεια και η αμαρτία σήμερα έχει φτάσει στο πλήρες. Πώς έχει φτάσει η ασέβεια?
δια της ακοής και αυτών των ανθρώπων, και εμείς να προσέχουμε, αδερφοί, τι ακούμε, να προσέχουμε τι λέμε, να προσέχουμε τι βλέπουμε. Εάν με τα μάτια μας επιθυμούμε, οπωσδήποτε αμαρτάνουμε. Εάν όμως και με το σώμα μας προκαλούμε τους άλλους, γινόμαστε το αντικείμενο για να αμαρτάνει ο άλλος. Με τα λόγια μας να προσέχουμε τι λέμε. Υπάρχει κίνδυνος τα λόγια μας να είναι σαπρά, να μην είναι όπως θέλει ο Κύριος, και λέει κάπου ο ίδιος ο Κύριός μας, με τα λόγια σου θα δικαιωθείς και από τα λόγια σου θα καταδικαστείς. Γι' αυτό να προσέχουμε τι λέμε. Αλλά υπάρχει και αυτό το άλλο που θέλω να πω τώρα, να προσέχουμε τι ακούμε, αδερφοί. Όχι αυτό που λέει μόνο προσέχετε τι ακούτε, με όποιο μέτρο μετράτε, εκείνο είναι άλλο θέμα, πώς μετράω αυτά που ακούω, πώς τα βάζω στη ζυγαριά, πού είναι η δικαιοσύνη του Θεού, τι πρέπει να κάνω, ποια είναι η γένουσα διδασκαλία. Αλλά μπορεί να μολυνθούμε, αδερφοί, από αυτά που ακούμε. Μπορεί να μολυνθούμε όταν ο διάβολος στέλνει τα δικά του μηνύματα. Πολλές φορές μπορεί να απομονώσει έναν και να του ψιθυρίζει μια ψυχή και να ψιθυρίζει όπως έκανε στην Εύα. Είναι πολύ απλό. Η Εύα είχε να επιλέξει όταν άκουσε τη δεύτερη αυτή φωνή. Είχε να επιλέξει. Γιατί ο Θεός της είχε μιλήσει, είχε ακούσει το Θεό να λέει ότι από αυτό το δέντρο δεν θα φάτε. Γιατί αν το φάτε θα πεθάνετε. Και έρχεται ο διάβολος με έντεχνο τρόπο να την πείσει να φάει από το απαγορευμένο δέντρο. Και απάνω στη ζυγαριά που τα έβαλε η Εύα, τα έβγαλε λάθος. Τα έβγαλε πολύ λάθος. Και άπλωσε το χέρι της και έφαγε, ρισκάροντας τη ζωή της. Τι ακούμε λοιπόν? Εάν παίρνουμε πληροφορίες από τον κόσμο, ακόμα και ειδήσεις να πάει να δεις, θα σου ρίξει ένα σωρό μόλυνση, ε. Πάει να δεις μια είδηση που άκουσες, λες τι έγινε εκεί, για κάτσε να το δω. Και ο διάβολος σου είχε στήσει εκεί πολλά φλάς, τα οποία μπορεί να σε μολύνει. Με τα μάτια σου, αλλά και με τα αυτιά σου. Από αυτά που σερβίρει ο κόσμος, όλα τα αμαρτωλά. Και καλό είναι, αδερφοί, να επικεντρώσουμε την ψυχή μας και το άκουσμα των αυτιών μας, να επικεντρώσουμε στο Λόγο του Θεού. Για να μείνουμε στην υγιένουσα διδασκαλία. Γιατί ο Κύριος μας αυτό που θέλει πάνω απ' όλα είναι να υγιένουμε. Όταν μας διδάσκει να αρνηθούμε την ασέβεια, μας διδάσκει για να έχουμε πνευματική υγεία, που είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν μπορεί τώρα η νύφη να πάει στο γάμο και να έχει λεκέ. Άμα έχει λεκέδες δεν το συζητάμε, αλλά ένα λεκέ ίσως να της είναι απαρατήρητο. Γι' αυτό χρειαζόμαστε πιο πολύ φώτιση, πιο πολύ αγιασμό, να μην αφήσουμε ένα λεκέ επάνω μας. Γιατί λέει στην Αποκάλυψη ότι μη έχουσα ρητίδα ή κοιλίδα ή τι των τιούτων. Θα είμαστε δηλαδή πεντακάθαροι. Χωρίς κοιλίδα, χωρίς ρητίδα. Και ο διάβολος δουλεύει στους πιστούς από τα ακούσματα, όπως δούλεψε μέσα στον Παράδεισο. Λέει θα το πω εγώ στην Εύα, η Εύα θα το πει στον Αδάμ και η δουλειά θα γίνει. Γιατί ο Αδάμ δεν θα πειθότανε, αλλά από τη γυναίκα του πρέπει να τα βγάλει πέρα. Δέρμασε. Είναι δύσκολα τα πράγματα πολλές φορές. Ο διάβολος έχει τον τρόπο του για να πείσει τις ψυχές και να τις απομακρύνει από την υγιένουσα διδασκαλία. Για να φέρει τη μόλυνση και για να σου φέρει το θάνατο μετά. Και ο Κύριος θέλει να ζήσουμε, λέει, σοφρόνος και δικαίως και ευσεβώς εν το παρόν αιώνι. Να είμαστε σοφρονισμένα άτομα με υγιένο νου. Όταν κατηγορήθηκε ο Παύλος, μένε σε Παύλε, του λέει ο βασιλιάς. Βασιλιάς Αγρύπας. Δεν μένω με βασιλιά Αγρύπα. Μάλιστα ο Φίστος, κράτησε Φίστο.
Δεν μένω με κράτη στεφίστε, αλλά λαλώ λόγους, λόγους αληθείας και νοός υγιένοντος. Και ο Παύλος δεν έχανε ποτέ την ευκαιρία να μιλάει το Λόγο του Θεού. Αυτό μας δείχνει ότι ο Απόστολος Παύλος, αδερφοί, είναι υγιής πνευματικά. Όταν ο Ιησούς έφτασε στην Αΐν, ο κόσμος έσυρε έξω ένα νεκρό και μια χείρα, η μητέρα του νεκρού, η οποία ήταν καταρακωμένη. Ο Κύριος της πλαχνίστηκε και ανέστησε τον Υιόν της. Και όταν τον ανέστησε, αγαπητοί αδερφοί, με το που άγγιξε ο Κύριος τον νεκροκράβατο, ανεστήθηκε. Και εκείνο που μας κάνει εντύπωση ότι ο νεκρός, με το που αναστήθηκε, άρχισε να λαλεί. Ο διάβολος τι θέλει, να σε κάνει νεκρό πνευματικά. Αν σε κάνει πνευματικά νεκρό, δεν λαλείς. Να κάνουμε ένα τεστ στον εαυτό μας. Οι γιατροί κάνουν τεστ, να δούνε τι συμβαίνει, γιατί η υγεία του σώματος δεν είναι καλά κτλ. Όμως μπορούμε να κάνουμε και εμείς τεστ στον εαυτό μας. Λαλούμε, δηλαδή ομολογούμε. Αν ομολογούμε, μπορούμε να πούμε ότι έχουμε αυτή την πνευματική υγεία. Μετά βέβαια να προσέχουμε και πώς ομολογούμε. Πρέπει με υγιένον λόγο. Γιατί άμα είναι η καρδιά μας, η πνευματική ψυχή είναι υγιής και ο λόγος που βγαίνει από το στόμα μας είναι υγιής. Αν η καρδιά μας έχει κάποια πλάνη, από το στόμα μας θα βγει και αυτό και θα μολύνει. Και δεν το καταλαβαίνουν εύκολα όσοι ακούνε, όπως δεν το κατάλαβε και η Εύα. Ο κόσμος που συνεργάζεται με τον εχθρό βέβαια σε οθεί προς το νεκροταφείο. Αυτός είναι ο σκοπός του κόσμου. Τον νεκρό στην ΑΕ τον οθούσαν προς το νεκροταφείο, σπέρνοντας δυστυχία. Ο κόσμος, Αλλά όταν συναντηθείς με τον Χριστό, αλλάζουν όλα. Γίνεται μεταβολή. Δεν θα πάνε στο νεκροταφείο να θάψουνε, αλλά θα πάνε πίσω στο σπίτι να γιορτάσουνε και να χαρούνε. Και αυτό θέλει ο Κύριος, αδερφοί, να γιορτάζουμε και να χαιρόμαστε. Να βαδίζουμε προς την Ιερουσαλήμ, όχι προς Εμαούς, ανάποδα. Ο Λότ ήταν μέσα στα Σόδωμα και στα Γόμορα και βασάνιζε τη δικαία αυτού ψυχή, διαοράσεως και ακοής. Βασανίζεται η ψυχή πρώτα. Δεν έχει χαρά ο άνθρωπος. Είναι όλο στεναχώριες, όλο λύπες, όλο κατήφια, όλο... Γιατί βασανίζεται από αυτά που ακούει, από αυτά που βλέπει και ταλαιπωρείται η ψυχή. Ο Κύριος λοιπόν τι μας καλεί να κάνουμε? Να διδασκόμεθα από το Λόγο του Θεού, να διδασκόμεθα από τα χαρίσματα και από τις διακονίες, από το Λόγο που λαλείται στον άμβονα. Και να σας πω, εκεί που μέναμε στην Καλαμάτα δεν χάναμε συνάθρηση. Στα πρώτα χρόνια κάναμε και 10 χιλιόμετρα δρόμο και μας φαίνονταν λίγο πολλά, εντάξει, 10 χιλιόμετρα. Πολλοί τα κάνανε όμως και είχαμε μια παρηγοριά, δεν ήμασταν οι μόνοι. Άλλοι κάνανε και 50. Και πηγαίναμε, όμως δεν χάναμε συνάθρηση. Αγαπητοί αδερφοί, ζηλεύω τη θέση σας εδώ, όσοι μένετε κοντά, αλήθεια σας λέω. Αλλά ο Κύριος βέβαια έχει τον τρόπο του να αναπληρώνει τις ελλείψεις. Δεν μπορώ να πω ότι ο Κύριος μας εγκατέλειψε εκεί που είμαστε. Είμαστε 8 ψυχές, αλλά ο Κύριος μας επισκέπτεται, νιώθουμε την παρουσία Του και τα Σαββατοκύριακα ιδιαίτερα που είμαστε πλήρης, μπορώ να πω, στις 4 βάσεις, να ακούμε το Λόγο του Θεού, να προσευχηθούμε, να έχουμε κοινωνία μεταλλήλων και να έχουμε και την κλάση του Άρτου. Έτσι ο Κύριος, αδερφοί, μας καλεί να ζήσουμε δικαίως, να κάνουμε κάθε δικαιοσύνη, να τα ζυγιάσουμε καλά τα πράγματα στη ζωή μας, να μην είμαστε άδικοι άνθρωποι και ευσεβώς σε αυτόν τον παρόντα αιώνα που ζει ο κόσμος της αμαρτίας. Υγιής ήταν ο Νόε, ο οποίος κήρυτε. Ο Λότ δεν βλέπουμε να ήταν κήρυκας της δικαιοσύνης, γιατί βασανιζόταν η ψυχή του. Οπότε πρέπει να προσέξω τώρα με ποιους συναναστρέφομαι. Ο Νόε ήταν 8 ψυχές, όπως είμαστε κι εμείς.
παράδειγμα, περιορισμένοι εκεί. Φτιάχνανε ένα καράβι. Αυτός, η γη του, η γυναίκα του και οι νύφες του. Και προχωράγανε σε αυτό το έργο. Και ο Νόε κρατούσε την υγεία την πνευματική. Γι' αυτό είναι κήρυκας της δικαιοσύνης. Και εκήρυται. Και οπωσδήποτε εκεί γεμίζει η καρδιά, αγαπητοί αδερφοί, από όλο τον καρπό του πνεύματος. Γεμίζει η καρδιά με αγάπη. Με ειρήνη, με χαρά. Άμα δεν έχεις χαρά, δεν έχεις και δύναμη. Πώς θα παρακηρύξεις, να μιλήσεις. Λυπημένος, το έχω κάνει γι' αυτό. Να βασανίζεται η ψυχή μου, να έχω μεγάλη λύπη και στεναχώρια και να αποσυνήθειω να μιλήσω για τον Χριστό. Δεν είχε κανένα νόημα. Ο άλλος άμα σε διέσει θα σε λυπάται κιόλας. Επί το φουκάρα. Αλλά έτσι μας θέλει ο Κύριος. Ο φουκαράς. Και πού είναι του Λότη περίπτωση, αδερφοί, που ήταν τόσο πεσμένη η ψυχή του και ταλαιπωρημένη, που δεν είχε τη δύναμη να αντισταθεί. Έτοιμος να προσφέρει στην αμαρτία και τις κόρες του. Αλλά αυτό ήταν επειδή εγκλωβίστηκε. Όταν εγκλωβιστεί ο άνθρωπος, αφαίνεται στη δύναμη του εχθρού. Πρέπει λοιπόν, αδερφοί, να αρνηθούμε εντελώς την ασέβεια, να εξέλθουμε από το κινητό μας, που μας απασχολεί πολλές ώρες, από το ίντερνετ που μας απασχολεί, βάζω και τον εαυτό μου μέσα που, εντάξει, ελάχιστα βλέπω τίποτα, κανένα μήνυμα από την οικογένεια, αλλά, αγαπητοί αδελφοί, βλέπω πόσο έχουν εγκλωβιστεί πολλοί χριστιανοί. Τα παιδιά αρχίζουν και περπατάνε και οι γονείς δεν το έχουν καταλάβει όταν είναι στο κινητό. Το παιδί περπάτησε, το παιδί μίλησε, και μετά το αντιλαμβάνονται, μίλησε το παιδί, λέει, ναι, μίλησε, πού ήσουν, στο κινητό. Δεν πήρε είδηση. Και οι άνθρωποι εγκλωβίζονται και χάνουν πολλές χαρές από τη ζωή τους. Και στο Θεό δεν αρέσει αυτό. Ο Θεός θέλει να μας δίνει συνέχεια χαρά. Και μέσα στη χαρά αυτή, όπως είπαμε, λέει το εδάφιο, η χαρά του Κυρίου είναι η δύναμή σας. Και μέσα από αυτή τη δύναμη, αδερφή, είναι η χαρά του Πνεύματος του Αγίου. Με τη δύναμη αυτή θα γίνει ό,τι είναι να γίνει περαιτέρω και να περισσέψει από μας και για τους γύρω μας. Γιατί αν εμείς κακώς πάσχουμε, τι θα περισσέψει για, για τους γύρω μας. Θα έχουμε και απώλειες. Και ο Λότ είχε απώλειες. Βέβαια, οι κόρες του μπορεί να μην παραδοθήκανε μέσα στα Σόδομα, αλλά παραδοθήκανε μέσα στο σπήλαιο μετά. Γιατί είχαν μολυνθεί ήδη. Η δε γυναίκα του έχασε καθοδόν. Γι' αυτό, αγαπητοί μου αδερφοί, περιπατώντας με υγεία πνευματική, να στρέψουμε τη γλώσσα μας στο θέλημα του Θεού, τα μάτια μας στο θέλημα του Θεού και τα ότα μας ακριβώς στο θέλημα του Κυρίου. Για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα που λέει στο 13, τότε προσμένοντες, τη μακαρία ελπίδα και την επιφάνεια της δόξης του Μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Άλλοι έχουν ήδη πλανηθεί και δεν προσμένουν πρώτα τον Αντίχριστο. Και όταν ακούσα αυτό από κάποιους χριστιανούς ονομαζόμενους, περιμένουν, λέει, πρώτα να έρθει ο Αντίχριστος, να σχίσει το χάραγμα, να ταλαιπωρηθεί ο πιστός και μετά να παραλυφθεί. Αφού έκανε πάντα, λέει, να θανατωθώσει. Αλλά δεν τα βλέπουν ξεκάθαρα τα πράγματα. Βλέπουν μονόπλευρα και οι καρδιές πλανιώνται. Και όταν πλανιέται η καρδιά, αδερφή, και ο λόγος αν βγαίνει μετά, γιατί έχω συναντήσει άτομα που έχουν παρησία, είναι πλανημένοι. Άλλα λένε. Έξω από το λόγο του Θεού. Και έχουν παρησία. Αλλά αυτά τα άτομα, αγαπητοί αδερφοί, επειδή είναι αρρωστημένα και διακινούνται από άλλες δυνάμεις, και αφού πλανήθηκαν, κινούνται για να πλανήσουν ή δυνατόν και τους εκλεκτούς. Γι' αυτό ο Κύριος μας φωνάζει να προσέχετε να μην πλανηθείτε. Αυτό έχει πολύ σημασία, αδερφοί. Να προσέχετε να μην πλανηθείτε. Οπότε αν τα αυτιά μας και τα μάτια μας τα έχουμε στον Κύριο, τα αυτιά μας, το Λόγο του Θεού, ακριβώς τι λέει ο Λόγος του Θεού, δεν υπάρχει τέτοιος κίνδυνος.
Κίνδυνος υπάρχει όταν είμαι σαν την Εύα, έρμε των κάθε ακουσμάτων, ό,τι μου λένε. Και τώρα ο διάβολος πολεμάει και μέσα από το ίντερνετ. Μπορεί να θες να ακούσει ένα κήρυγμα και δίπλα να σου βγάζει ένα άλλο εικονίδιο και σου κεντρίζει το ενδιαφέρον. Και έρχεται από άλλη διδασκαλία. Και εκεί μπορεί ο άνθρωπος να επηρεαστεί. Να προσέχουμε λοιπόν, αγαπητοί αδελφοί, αυτό έχω στην καρδιά μου σήμερα, να προσέχουμε, να μην χάσουμε τίποτα από αυτά που λάβαμε, αλλά να απολαύουμε πλήρη το μισθό μας. Ο Κύριος να μας ευλογεί. Διαβάζω το 5 κεφάλαιο, Θεσσαλονικής 1η Επιστολή, 5ο κεφάλαιο, 11 εδάφιο, αδελφοί. Δια τούτο παρηγορείτε αλλήλους και οικοδομείτε ο εις τον άλλον, καθώς και κάμνετε. Σας παρακαλούμε, δε αδελφοί, να γνωρίζετε τους όσους σκοπιάζουν μεταξύ σας και είναι προϊστώτες σας, εν κυρίω και σαν θετούσι. Και να τιμάτε αυτούς εν αγάπη υπέρ περισσού για το έργο αυτών. Ειρηνεύετε μεταξύ σας. Σας παρακαλούμε, δε αδελφοί, νουθετείτε τους ατάκτους. Παρηγορείτε τους ολιγοψύχους. Περιθάλλετε τους ασθενείς. Μακροθυμείτε προς πάντας. Προσέχετε μη αποδίδητης ιστινά κακών αντί κακού. Αλλά ζητείτε πάντοτε το αγαθό και εις αλλήλους και εις πάντας. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφοί αγαπητοί. Είπε ο αδελφός ο Βασίλης, αδελφοί, για το ίντερνετ, για τα κινητά, εννοούσε τα smartphone μάλλον, ο αδελφός, για τα άλλα δεν έχει πολλά πράγματα να κάνει, σε ευχαριστούμε τον Κύριο. Αυτό που θέλω να πω, αδελφοί, πάνω σε αυτό το λόγο του αδελφού που επέφερε, φυσικά είναι, θέλει προσοχή και του δίνω δίκιο του αδελφού. Απλώς θα ήθελα να δούμε μια άλλη οπτική γωνία, αδελφοί, σε ένα λεπτό θέλω να το πω αυτό που εννοώ. Θέλω να πω ότι ο κόσμος τον οποίο θα προσφέρουμε εμείς τα παιδιά μας, αγαπητά μου αδέλφια, να είναι τέτοιος ώστε να μην ζηλεύουν τα παιδιά τίποτα από εκεί πέρα. Δεν ξέρω να καταλάβετε. Και το είπα με πολύ απλά λόγια. Να τους δημιουργήσουμε μέσα στις οικογένειες, μέσα σπίτια, ένα περιβάλλον το οποίο θα το θέλουν τα παιδιά και θα το αγαπάνε. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφοί. Αν τους δημιουργήσουμε άλλες καταστάσεις, αποπνικτικές, δύσκολες, τότε αδελφοί, αγαπητοί, το μόνο που θα τους κάνουμε είναι θα τους πέμψουμε στην άλλη κατεύθυνση. Γιατί ξέρετε, αδελφοί, αυτό το οποίο δεν έχω, ζητάω. Αυτό το οποίο μου λείπει, αναζητάω. Θέλω να προσέξουμε λίγο τις ισορροπίες με τη χάρη του Θεού, αδελφοί, και εγώ που σας τα λέω, και εγώ αγωνίζομαι όπως όλοι σας, να τα πράξω αυτά και να τα εφαρμόσω στη ζωή μου. Διότι ο Παύλος λέει, αδελφοί αγαπητοί, ότι ο νόμος εξεσήκωσε σε με πάσα επιθυμία. Έβαλε ένα νόμο. Υπήρχε ένας νόμος, αδελφοί, μη αγγίξεις, μην επιθυμήσεις, μη. Τι έγινε. Και τι να πούμε, λέει τώρα, δεν είναι καλός ο νόμος. Όχι, λέει, ευχαριστούμε τον Κύριο. Αλλά τι, πρέπει να γνωρίζουμε, αδελφοί αγαπητοί, ότι ο λόγος του Θεού και ο Κύριος θέλει ό,τι κάνουμε να το κάνουμε, αδελφοί αγαπητοί, μέσα από την καρδιά μας και μέσα από πλήρη συνείδηση τι κάνουμε. Θέλει να ενηλικιωθούμε. Ευχαριστούμε τον Θεό, αδελφοί. Δεν θέλει να κάνουμε κάτι σαν τα παιδάκια. Θα σε τιμωρήσω, μην το κάνεις αυτό, λέμε στα παιδάκια. Όχι, αδελφοί αγαπητοί. Άκουσα μια φορά μια αδελφούλα, ήμουν στην Αθήνα μια επίσκεψη, λέει: θα φας το φαΐ σου γιατί θα σου πάρω το iPad. Λέω: τι λέει, αδελφούλα μου, Κύριε, λέει σε εμάς. Τι δουλειά έχει το iPad με το φαΐ του παιδιού, έχει καμία σχέση, αδελφοί αγαπητοί? Καμία σχέση δεν έχει. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Θέλει, είναι μεγάλο το ζήτημα, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Κύριο Θεό να μας βοηθήσει σε όλα αυτά, να μας δώσει χάρη, να έχουμε μια καλή, ευχαριστούμε τον Θεό, ένα καλό περιβάλλον, ώστε πραγματικά αυτό που έλεγε ο αδελφός Βασίλης μετά, όσο μπορεί το παιδί να μην βρίσκει κάτι έτσι που θα το συναρπάξει τόσο πολύ, να είναι πιο λίγη η δύναμη αυτή που θα το ελκύσει. Ευχαριστούμε τον Κύριο, γιατί όλους μας ελκύει και θα μας ελκύσει κάποια στιγμή αυτά τα πράγματα. Αλλά όσο πιο πολύ έχουμε σταθερότητα, αδελφοί, τόσο πιο λίγο θα είμαστε επίφοβοι στο να πέσουμε. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Λέει λοιπόν ο αδελφός μας ο Παύλος: παρηγορείτε αλλήλους, λέει, και οικοδομείτε ο εις τον άλλον, καθώς και κάμνετε. Παρηγορώ, ευχαριστούμε τον Θεό, τον αδελφό που έχει ανάγκη, και οικοδομώ. Τι οικοδομώ, πού θα οικοδομήσω, με ποια οικοδομή θα οικοδομήσω τον άλλον? Την οικοδομή του Χριστού, αδελφοί. Λέει ο λόγος του Θεού ότι δεν οικοδόμησα πουθενά αλλού, σε άλλο θεμέλιο, λέει πάλι ο Παύλος, ή μη το τεθένα, αδελφοί. Δεν πήρα άλλο θεμέλιο. Θα παρηγορήσω πώς δηλαδή, με τη χάρη του Θεού, αδελφοί. Αδελφέ μου, ο Κύριος θα μας δώσει μια μέρα ξεκούραση, αιώνια ζωή. Και αν μπορώ να παρηγορήσω, φυσικά, αν χρειάζεσαι τα μάξιμου,
και να σε παρηγορήσω λέγοντάς ότι θα κουβαλήσουμε μαζί την ντουλάπα σου, γιατί εγώ έχω ένα μπουσάκι, αδελφέ, θα σε παρηγορήσω και έτσι, αλληλούια αδελφή. Αλλά κατά κανόνα θα παρηγορήσουμε, αδελφή, σύμφωνα και θα οικοδομήσουμε σύμφωνα στο θεμέλιο που λέγεται Χριστός, αδελφή. Και μέσα από αυτό εξυπακούεται η δική μας βοήθεια, διότι είναι βοήθεια αγάπης αδελφική. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφή. Σας παρακαλούμε, αδελφοί, να γνωρίζετε τους όσους σκοπιάζουν μεταξύ σας και είναι περισσότεροι σας εν Κύριο και σας βοηθούσε. Να τους ξέρετε, λέει. Να τους καταλάβει, να τους ξέρετε, να τους διακρίνετε και να τιμάτε αυτούς εν αγάπη, υπέρ περισσού για το έργο αυτό. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Παύλος λέει, αν εγώ έσπερε σε εσάς τα πνευματικά, για μένα τι είναι τα υλικά, ας πούμε, μετά. Είναι μεγαλύτερα τα πνευματικά. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ειρηνεύετε μεταξύ σας. Σας παρακαλούμε, δε αδελφοί, νουθετείτε τους ατάκτους. Εδώ έρχεται, αδελφοί, να μας δείξει το φάσμα όλο και όλο, θα έλεγα, το πακέτο αυτό το οποίο μπορεί να συμπεριλαμβάνει η Εκκλησία του Χριστού. Η Εκκλησία του Χριστού δεν έχει μόνο αδελφούς που είναι full Πνεύματος Αγίου. Αλλιώς δεν θα έλεγε στους 7 διακόνους, διαλέξει αδελφούς που είναι πλήρες Πνεύματος Αγίου. Γιατί να διαλέξω, άμα ήταν όλοι στην ίδια κατάσταση. Δεν υπήρχε λόγος, αδελφοί. Αλλά μας δείχνει, αδελφοί, και έτσι θα πάρουμε τα πράγματα κι εμείς, αληθινά, ειλικρινά και πάντα αληθινά, αδελφοί. Όχι ένα ψεύτικο κόσμο. Υπάρχουν άτακτοι. Μέσα, πού μέσα? Μέσα στην Εκκλησία. Υπάρχουν ολιγόψυχοι. Αμήν. Μέσα στην Εκκλησία. Πού? Ασθενείς. Πού να τους βρούμε αυτούς? Μέσα στην Εκκλησία. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφοί. Γι' αυτό μας λέει, τους μεν νουθετήστε τους, τους άτακτους, νουθεσία. Έλα, αδελφέ μου, σε παρακαλώ, ας αφήσουμε αυτό τώρα, αφού ξέρω, δεν βγάζει πουθενά, ας πούμε. Παρηγορείτε τους ολιγοψύχους, αφού άλλος είναι πεσμένος στο πάτωμα, ολιγόψυχος. Έχει μικρή. Η ψυχούλα του εκείνη τη στιγμή είναι πολύ αδυνατή, ευαίσθητη. Ο άλλος λέει, για φαγητό σκανδαλίζεται, ο Παύλος λέει σε ένα άλλο σημείο. Τόσο πρόβλημα έχει, ας πούμε. Θα τον παρηγορήσουμε αυτόν. Θα περιθάψουμε τους ασθενείς. Μακροθυμείτε προς πάντας, για όλους λέει, γιατί όλοι έχουμε ανάγκη μακροθυμίας, αδελφοί, γιατί πολλά πτωμένα άπαντες. Ευχαριστούμε τον Θεό. Προσέχετε, μην τα αποδείτε ιστινά κακού αντί κακού. Μου έκανε, σου έκανα. Αλλά ζητείτε πάντα το αγαθό και εις αλλήλους και εις πάντας. Όχι μόνο μεταξύ μας, αλλά για όλους τους ανθρώπους ζητείτε το καλό, λέει. Ευχαριστούμε τον Κύριο, ο Κύριος μας βοηθήσει, αδελφοί. Διαμέσω αυτή όλη του συμπλέγματος που λέγεται Λόγος Θεού, προσευχή, κοινωνία μεταλλήλων, κλάση του Άρτου, για όλο αυτό των εμπειριών των αδελφών και των παλιών και κάθε αδελφού, να μας βοηθήσει, αδελφοί, να τα καταφέρουμε αυτά τα πράγματα. Να βάλουμε τα ζύγια εκεί που πρέπει, να παρηγορούμε αυτούς που χρειάζεται. Άλλος θέλει παρηγορία. Εσύ τι τον κάνεις? Τον νουθετής. Δεν θέλει νουθεσία, θέλει παρηγορία, είναι ολιγόψυχος. Ευχαριστώ. Και διαμέσου της ολιγοψυχίας του κάνει την αταξία του εκείνη τη στιγμή. Το διακρίνουμε αυτό, αδελφοί, λίγο με τη χάρη του Θεού. Και άλλος είναι πάντα έτσι, θα δούμε και αυτόν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Υπάρχουν διαφόρων λογιών ασθένεια, θα έλεγα, αδελφοί, και κάθε μία θέλει τη μετακίνησή τη. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Κύριε, να σε ευλογήσει, Σφόδρο, και θα πάρω την αγάπη σας μαζί στην ενέργεια, αδελφοί μου, αγαπητή. Ο Κύριος μαζί. Αμήν. Θα ήθελα να διαβάσω λίγα εδάφια με τη χάρη του Κυρίου μας από τον Ψαλμό Κάπα, σελίδα 521. Τα πρώτα 5 εδάφια, πέρα που είναι μικρός ο ψαλμός, θα διαβάσω τα πρώτα 5 εδάφια από τη σελίδα 521, είναι ψαλμός Κάπα. Ο Κύριος να σου υπακούσει εν ημέρα φλήψεως, το όνομα του Θεού του Ιακώβ να σε υπερασπίσει, να σου εξαποστείλει βοήθεια εκ του αγιαστήριου και εκ της Ιών να σε επιστηρίζει. Να ενθυμηθεί πάστα στα προσευχά σου και να προσδεχθεί το ολοκαύτωμά σου. Να σου δώσει κατά την καρδία σου και να εκπληρώσει πάσαν βουλήν σου. Εις την σωτηρία σου θέλουμε χαρή και εις το όνομα του Θεού ημών θέλουμε νυψώσει τα σημαίας. Ο Κύριος να εκπληρώσει πάντα τα αιτήματά σου. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Μία ευχή θα μπορούσαμε να πούμε με τη χάρη του Κυρίου που ο Θεός μας εύχεται απόψε να πλησιάσουμε τον Θεό γνωρίζοντας ότι είναι ζωντανός. Γνωρίζοντας ότι αυτός ο Θεός υπακούει τη φωνή μας, υπακούει εμάς την ημέρα της φλήψεως. Διότι η αλήθεια είναι αυτές τις μέρες που έχουμε τη μεγαλύτερη ανάγκη. Είναι αυτές τις μέρες που ένας άνθρωπος δεν μπορεί να μας γεμίσει, να μας βοηθήσει, ώστε να
ελευθερωθεί η ψυχή μας ή να αναπαυθεί η ψυχή μας. Αλλά ο Κύριος μπορεί όμως, φάση με το Θεό. Και αυτό ευχόμαστε για κάθε αδερφό, κάθε αδερφή και για κάθε άνθρωπο που ακόμα δεν γνωρίζει τον Χριστό. Να τον επικαλέσει την ημέρα φλήψεως. Και ότι αυτός θα ακούσει, λέει, και αυτός θα με ελευθερώσει, λέει σε άλλο σημείο, ο ίδιος ο Δαβίδ. Γιατί είναι πλήρης με την επίγνωση ότι ο Θεός είναι ζωντανός. Δεν ξέρω τι σκέφτεσαι απόψε. Δεν ξέρω αν νομίζεις ότι ο Χριστός είναι ζωντανός. Ή κάποτε ήτανε, γιατί κάποτε σου μίλησε, κάτι, κάποτε σου απάντησε, κάτι σε βοήθησε. Απόψε όμως τι έγινε. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αλλά και απόψε είναι ζωντανός ο Κύριός μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και όποιος είναι με φλήψη, να ξέρετε ότι όχι ότι είναι προσωπολήπτης, αλλά ότι είναι δίκαιος, θα δώσει ιδιαίτερα προσοχή ο Κύριος στην προσευχή μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Όπως και εμείς οι γονείς, που ο Κύριος λέει, πώς εσείς οι γονείς, όντες πονηροί, ξέρετε να δίνετε αγκαθά στα παιδιά σας, πώς εγώ μάλλον δεν θα δώσω, ε. Πόσο μάλλον ο πατέρας σας ο ουράνιος. Και όπως εμείς οι γονείς όταν βλέπουμε ένα από τα παιδιά μας, που είναι ιδιαίτερο στενοχωρημένο, έχει ένα πρόβλημα, οπωσδήποτε χωρίς να δίνουμε προσωποληψία, αλλά στρέφουμε το βλέμμα μας και την προσοχή μας και τις δυνάμεις μας προς αυτό το παιδί να το βοηθήσουμε. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Πόσο μάλλον θα κάνει ο ουράνιος ο πατέρας και ο Κύριός μας ο Ιησούς Χριστός, που είναι ο καλός ποιμένας, ευχαριστούμε τον Θεό. Το όνομα του Κυρίου του Ιακώβ να σε υπερασπίσει, ευχαριστούμε τον Κύριο. Είναι αυτός που μας προστατεύει, αδερφοί, μέσα στη ζωή μας, από τον εχθρό, από τη δικιά μας την καρδιά, από αυτά που ζητάει η καρδιά μας, τις επιθυμίες, τα αιτήματα που είναι στην καρδιά μας, που είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού οπωσδήποτε, γιατί παρακάτω εδώ θα πει ο ψαλμωδός, ώστε να δώσει, λέει, κατά την καρδία σου και να εκπληρώσει πάσαν τη βουλή σου, αλλά τι είναι στην καρδιά μου όμως. Ευχαριστούμε τον Θεό. Να σου αποστείλει βοήθεια, λέει, από το αγιαστήριο, από την προσευχή. Όταν γονατίζουμε, όταν πάμε στο ταμείο μας, που ωραία το εξήγησε ο Κυριός μας ο Ιησούς Χριστός και του είπε στους μαθητές, που είχαν και αυτοί μια έννοια, ένα ζήλο, να μάθουν και αυτοί πώς να προσευχόνται. Δίδαξε μας, Κύριε, όπως ο Ιωάννης διδάκτη, λέει, τους μαθητές του πώς να προσεύχονται. Όταν προσευχόσαστε, γνωρίζουμε. Να πηγαίνετε, λέει, στο ταμείο σας, να κλείνετε την πόρτα και να προσευχόσαστε στον πατέρα σας, στον κρυπτό, και αυτός θα έρθει να σας ευλογήσει εν το φανερό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Εδώ, ο λόγος εδώ μας φανερώνει, η βοήθειά μας έρχεται και από το αγιαστήριο, από την προσευχή, αλλά και επίσης, λέει, κάτι που πολλοί χριστιανοί δυστυχώς αυτές τις τελευταίες μέρες καταφρονούνε, εκτισιών, εκτισιών τι, εκτισιών, λέει, θα έρθει η πιστήριξη. Θα σε στηρίξει τι, η Εκκλησία. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Η Εκκλησία του Χριστού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Όταν λείπουμε από την Εκκλησία του Χριστού, οπωσδήποτε αδυνατίζουμε. Η Εκκλησία του Χριστού είναι μια στήριξη για μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μας στηρίζει πνευματικά. Μην νομίζει κάποιος μας στηρίζει οικονομικά και με άλλα πράγματα εδώ επίγεια. Υπάρχουν και άλλα κοσμικά του κόσμου προγράμματα που μπορούν να σας βοηθήσουν. Να πας για μια τράπεζα, να πάρει ένα δάνειο, ένα παράδειγμα. Αλλά για την ψυχή μας, αδερφοί, η Εκκλησία μας στηρίζει. Και αν νιώθεις ότι δεν έχει στήριξη, όπως ακούσαμε και πριν, κοίταξε τη ζωή σου. Κοίταξε το πώς κινείσαι, πόσο πολύ εκκλησιάζεσαι, πόσο πολύ πηγαίνεις στο αγιαστήριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και μετά τι, να πάρουμε τα σωστά μέτρα μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γιατί οπωσδήποτε ο καθένας από μας έχει μια ευθύνη. Να σου δώσει, λέει, στο τρίτο το εδάφιο, να ενθυμηθεί, λέει, πάσα στα προσφορά σου και να προσδεκτεί, λέει, το ολοκαυτώματό σου. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Όλες τις προσευχές που κάνουμε, πράγματι ο Κύριος τις γνωρίζει, τις ξέρει
Και παρά που σήμερα μέσα στην Καινή Διαθήκη δεν θυσιάζουμε, δεν έχουμε αυτό να προσφέρουμε, να θυσιάσουμε κάτι το, να προς ολοκαύτωμα προς τον Κύριο, αλλά μην ξεχνάμε αυτό που ο Παύλος, αδερφή, διαπνεύματος Αγίου, μας παρακαλεί να στήσουμε, λέει, τα σώματά μας θυσία ζωντανή, διότι αυτή, λέει, είναι η λογική μας λατρεία, ευχαριστούμε τον Κύριο. Αυτό είναι το ολοκαύτωμα που μπορούμε να κάνουμε αυτές τις μέρες, να παραστήσουμε τα σώματά μας θυσία ζωντανή, όχι νεκρή. Μας θέλει ζωντανούς ο Κύριος, ευχαριστούμε τον Κύριο. Μας θέλει ζωντανούς γιατί θέλει να μας χρησιμοποιήσει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και η ελληνική λέξη που και ο κόσμος έξω και πολλές εταιρείες τη χρησιμοποιούν, που λέγεται συνεργασία, δεν είναι απλά να βοηθήσει ο ένας τον άλλον. Η συνεργασία δεν είναι απλά να βοηθήσει ο ένας τον άλλον. Αλλά η συνεργασία είναι ότι οι δύο ή οι πιο πολλοί που θα συνεργαστούν πολύ θα έχουν μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αν εσύ για ένα παράδειγμα μπορεί να κάνεις 5 πράγματα και ο άλλος κάνει 5, όταν συνεργαζόμεθα θα βγάλουμε 15 ένα παράδειγμα, ευχαριστούμε τον Θεό. Εκεί είναι που θέλει ο Κύριος να συνεργαστούμε μαζί Του, ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν είναι απλά μια βοήθεια, αλλά είναι μια βοήθεια προς το μεγαλύτερο αποτέλεσμα, προς το καλύτερο αποτέλεσμα, ευχαριστούμε τον Θεό. Και εδώ ο Κύριος να μπορεί να μας χρησιμοποιήσει για τη δόξα Του, που πιστεύω όλοι θέλουμε, με τις ικανότητες που έχει ο καθένας οπωσδήποτε, πρέπει να παραστήσουμε τα σώματά μας θυσία ζωντανή, να μπορούμε να ξέρουμε οπωσδήποτε τι είναι το καλό, το ευάρεσιο και τέλειο θέλημα του Ιησού Χριστού, ευχαριστούμε τον Θεό. Να σου δώσει, λέει, κατά την καρδία σου και να εκπληρώσει, λέει, πάσα τη βουλή σου, ευχαριστούμε τον Θεό. Τι έχουμε ανάγκη, τι ζητάμε, ευχαριστούμε τον Θεό. Τα αιτήματα πολλές φορές που ακούμε, πράγματι, δόξα τω Θεώ, είναι πράγματι κατά το θέλημα του Θεού. Ζητάμε για σωτηρία, για θεραπεία, για επιστροφή, για αναζωπήρωση. Ωραία είναι αυτά τα πράγματα. Και να συνεχίζουμε να ζητάμε αυτά τα πράγματα. Να ζητάμε τα πράγματα τα άνωθεν, εκεί που είναι ο Χριστός δεκαθήμενος, δεξιά του Πατρός. Όχι τα υπήγεια. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μην είστε, λέει, σαν τους εθνικούς που ζητάνε τι θα φάνε, τι θα πιούνε, τι θα ενδυθούνε. Αλλά ο Πατέρας ως ο ουράνιος γνωρίζει ότι τα έχετε όλα αυτά ανάγκη και ξεγνωρίζει τι έχεις ανάγκη. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλά να ζητήσουμε, λέει, πρώτα τη βασιλεία του ουρανού και τη δικαιοσύνη αυτού. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και όλα, λέει, τα αυτά, μετά, λέει, θα δοθούν σε εμάς. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τι καλό Κύριο έχουμε, που όλα θέλει να μας τα δώσει, μπροζωή και ευσέβεια, ευχαριστούμε τον Θεό. Και όλα αυτά που είναι στην καρδιά μας, ο Κύριος θέλει πράγματι να μας τα δώσει σύμφωνα με το θέλημά Του και να εκπληρωθεί, λέει, πάσαν η βουλή Σου. Εις την σωτηρία Σου, λέει, θέλουμε χαρή, ευχαριστούμε τον Κύριο. Η χαρά μας πού είναι απόψε, ευχαριστούμε τον Θεό. Οι 70 γυρίσανε πίσω, 35 ομάδες από 2 καθένας γυρίσανε πίσω και αρχίσανε οπωσδήποτε με μεγάλη χαρά και οπωσδήποτε ο Κύριος δεν τους είπε να μην χαίρεστε γι' αυτό. Απλά. Αλλά τι είναι η αληθινή χαρά ήθελε να τους διδάξει. Οπωσδήποτε θα χαρούμε όταν ένας πιστεύει. Γιατί χαρά μεγάλη γίνεται στον ουρανό στο κάτω-κάτω, δεν είναι. Δεν θα χαρώ εγώ. Οπωσδήποτε θα χαρούμε. Θα χαρούμε ένα παράδειγμα όταν βλέπουμε τα παιδιά μας πάνε καλά στο σχολείο, ένα παράδειγμα. Θα χαρούμε, δεν λένε ότι θα στενοχωρηθούμε. Αλλά ποια είναι η αληθινή χαρά μας. Ποια είναι αυτή η χαρά που ο Κύριος μας έχει δώσει. Και τους είπε, μη χαίρεστε, λέει, διότι τα δαιμόνια υπακούνε στο όνομά σου, στο όνομά μου και στη φωνή σας. Αλλά να χαίρεστε ότι τα ονοματά σας είναι γραμμένα στο βιβλίο του ουρανού. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και αν το είχαμε καταλάβει αυτό και εγώ ίδιος, που προσπαθώ να το καταλάβω κάθε μέρα περισσότερο και περισσότερο, ώστε η χαρά μου να είναι γνήσια και να έρχεται από τον ουρανό κατευθείαν και όχι από το περιβάλλον μου γύρω, ευχαριστούμε τον Θεό. Να καταλάβω ότι η χαρά αυτή που μας δίνει ο Χριστός, ότι το όνομά μας είναι γραμμένο στο βιβλίο του ουρανού,
Είναι η μεγαλύτερη χαρά, αδερφοί, η φάση με τον Κύριο. Το ξέρετε, απόψε τα ονόματά μας είναι γραμμένα στο βιβλίο του ουρανού. Φάση με τον Θεό. Και αυτό είναι μεγάλη μας χαρά. Γιατί απόψε ο Κύριος θα έρθει να παραλάβει την εκκλησία του. Τι θα γίνει αύριο? Που πολλές φορές ανησυχούμε για το πρόβλημα αύριο. Ανησυχούμε για το πρόβλημα μεθαύριο. Εντάξει, είναι κάτι δύσκολο. Αλλά θα μας τρώει όλη τη χαρά. Τη χαρά που σας δίνω, λέει, κανείς δεν μπορεί να την πάρει. Και αυτή είναι αλήθεια που λέει ο Κύριος. Αλλά εμείς την δίνουμε, αδερφοί. Την δίνω εγώ, με το παραμικρό πάρτινε. Αλλά κανείς δεν μπορεί να την πάρει. Και αυτή είναι αλήθεια. Ούτε ο διάβολος, ούτε ο εχθρός, τίποτα δεν μπορεί να πάρει τη χαρά του Κυρίου από εμάς. Αλλά εμείς τη δίνουμε δυστυχώς. Ο Θεός να μας βοηθήσει, να μην τη δίνουμε τουλάχιστον τόσο εύκολα, να την κρατάμε λίγο παραπάνω και λίγο παραπάνω και περισσότερο και περισσότερο κάθε μέρα που περνάει και κάθε μέρα που το ερχομό του Κυρίου μας είναι πιο κοντά, να την κρατάμε περισσότερη, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Η χαρά, εις τη χαρά, εις τη σωτηρία σου, λέει, θέλουμε χαρή, λέει και τότε το Πνεύμα το Άγιο, έχει προβλέψει το Πνεύμα το Άγιο, τα λόγια του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Και εις το όνομα του Θεού ημών, θέλουμε να υψώσει τα σημαίες, ευχαριστούμε τον Κύριο. Και να υψώσει κάποιος μια σημαία, δεν είναι μικρό πράγμα, ευχαριστούμε τον Κύριο. Και να έχει κάποιος μια σημαία, δεν είναι μικρό πράγμα. Κάθε κράτος έχει μια σημαία, ευχαριστούμε τον Κύριο. Ότι πάει να πει ότι υπάρχουν νόμοι του κράτους, υπάρχει γλώσσα του κράτους, υπάρχει κουλτούρα του κράτους. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Εμείς θα σηκώνουμε τη σημαία του Θεού, αδερφοί, ευχαριστούμε τον Κύριο. Τη σημαία της αγάπης, τη σημαία του Ευαγγελίου. Και εμείς δεν είμαστε από αυτό το κράτος, ούτε από την Αμερική, ούτε από το Βέλγιο, ούτε από τη Γερμανία, αλλά είμαστε τι, ουρανοπολίτες, ευχαριστούμε τον Κύριο. Αυτοί είμαστε εμείς. Ο ουρανός ανήκει σε εμάς, ευχαριστούμε τον Κύριο. Είμαστε ξένοι και πάρικοι και μία μέρα θα φύγουμε από εδώ και θα πάμε στον ουρανό, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο Κύριος λέει να εκπληρώσει πάντα τα αιτήματά σου. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα πέρα από αυτά που είπαμε, να παρασταθούμε τον εαυτό μας σαν θυσία ζωντανή. Πέρα από αυτό να πούμε Κύριε ιδού ο δούλος σου ή ιδού η δούλη σου. Δεν μπορούμε να κάνουμε παραπάνω από αυτό, αδερφοί. Αλλά κάνοντας αυτό, επιτρέπουμε τον Κύριο να μας χρησιμοποιήσει, αλλά και να κινηθεί μέσα στην καρδιά μας, στη ζωή μας, ώστε να γίνει το θέλημά Του. Ο Κύριος να μας ευλογήσει και το υπόλοιπο και όλες αυτές τις έσχατες μέρες, καθώς η Εκκλησία του Χριστού ετοιμάζεται να συναντήσει τον Κύριό μας στο Μεσουράνημα, ο Κύριος να μας έχει κοντά Του και εμείς να μείνουμε κοντά Του. Αμήν.